τα μέρη του σώματος. Χ κεφαλαίο έστι το μέγιστο μέρος του σώματος. Δεύτερο δέχομεν τους οφθαλμούς, καί τούτος χαίρομεν έστι γαρ χεοξής. Κάτω δε χε ρις έστι, καί τάουτε ως φραϊνόμεθα, έστι γαρ χε αισθέσεις τες όφρεσος. Εν δε το ονοματί έστιν χε αίσθεσης του γεωματός. Ερί δε χε κατέρου μέρους τες κεφαλές, έισι τάωτα. Χωρίς ακούομεν έστι γαρ χε αισθέσεις τες ακοές. Χιπόδες κεφαλές, χωτραχελός έστι, καί όι δύο ομόι. Χοι έισιν αι κεφαλάι των βραχινών. Χέκαστος δε βραχινών εχέι χέινα, καί έκαστε χέιρ εχέι πέντε δακτυλούς. Χόμεν μέγας, χοδέ λιχανός, χος έστιν το πρώτος των αλλών τεταρών, χοδέ μέσος, χοδέ παράμεσος, χοδέ μικρός. Δεύτερο δε χαφέ έστιν.